το απόγευμα στις 7.30 παρουσιάζεται στην Χελέξπο δεύτερο ντοκιμαντέρ «ΕΜΑΚ κλίση ζωής». Ένα αφιέρωμα στους ανθρώπους της ΕΜΑΚ, στους πυροσβέστες που φυσικά δεν λείπουν από τον Όλυμπο. Τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτό το ντοκιμαντέρ? Όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε την παραγωγή των 12 ντοκιμαντέρ, συνειδητοποίησαμε ότι δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αφιερώματα για τον Όλυμπο και να μην συμπεριλάβουμε τους ανθρώπους της ΕΜΑΚ, της 8ης ΕΜΑΚ από την πλευρά της Θεσσαλίας και της 2ης ΕΜΑΚ από την πλευρά της Θεσσαλονίκης, της Μακεδονίας. Το ΚΕΟΑΧ φυσικά είναι οι άνθρωποι τους οποίους δεν τους λαμβάνουμε και πολύ έτσι υπόψη μας, παρά μόνο αν φτάσουμε σε κάποια πολύ στην κρίσιμη δύσκολη ώρα τους σκεφτόμαστε. Έτσι, αν χαθούν δικοί μας άνθρωποι, εκεί που τους χρειαζόμαστε, λέμε πού είναι η ΕΜΑΚ. Ακριβώς. Συνυπάρξαμε πάνω στον Όλυμπο με την 8η ΕΜΑΚ, με τον Πασχάλη Τεδρουμπούρα και τον τωρινό διοικητή, τον Λάμπρο τον Κίτσιο. Αρχίσαμε έτσι να τους γνωρίζουμε από κοντά και όσο περισσότερο τους γνωρίζαμε, τόσο περισσότερο αντιλαμβανόμασταν ότι πρέπει να κάνουμε μέσα στα πλαίσια των ντοκιμαντέρ αυτών για τον Όλυμπο, να κάνουμε και ένα αφιέρωμα για την ΕΜΑΚ, όπου όμως, ενώ ξεκίνησε από την 8η ΕΜΑΚ, με παρότρινση δικιά τους, και αυτό είναι προς τιμήν τους, και με άδεια του αρχηγείου βέβαια από την Αθήνα, ήρθαμε και στη 2η ΕΜΑΚ, κάναμε γυρίσματα, συμμετείχαμε σε συμβάντα, πήγαμε στην 1η ΕΜΑΚ στην Αθήνα, στο Λιτόχωρο, στην Κατερίνη και γνωρίσαμε το σύνολο των πυροσβεστών και αντιληφθήκαμε κάποια πράγματα, ότι δεν θα έπρεπε να σταματήσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους μόνο. Τι θέλω να πω? Κάναμε γυρίσματα με πυροσβέστες και στην Νέα Υόρκη και στο West Haven του Connecticut. Και αυτό γιατί? Γιατί θέλαμε να δείξουμε ότι ο φόβος, η αγωνία, το άγνωστο, ο χτύπος του κουδουνιού, του συναγερμού δεν έχουν σύνορα. Προφανώς και δεν έχουν και σύνορα. Η ανθρώπινη ζωή ακριβώς, είναι πολύτιμη παντού. Έτσι. Και η ειδοποιώς διαφορά με αυτούς τους ανθρώπους, τους Έλληνες διασώστες, τους Έλληνες πυροσβέστες γενικότερα και ανθρώπους που δουλεύουν στο ΕΚΑΒ, σε άλλα τέτοια τμήματα έτσι, πολύ ευαίσθητα και περίεργα και δύσκολα, είναι ότι ενώ στην Αμερική υπάρχει και η ψυχολογική υποστήριξη, υπάρχει και η καλή, πώς το λένε, η καλή κάλυψη και οικονομική, καλός μισθός. Πολύ βασικό αυτό. Πάρα πολύ βασικό. Όταν κάνει κανείς ένα τέτοιο επάγγελμα. Σκεφτείτε ότι οι πυροσβέστες στην Ελλάδα, μπαίνει κάποιος στην ΕΜΑΚ, παραδείγματος χάρη. Ένας άνθρωπος ο οποίος εκ των πραγμάτων μπαίνει σε ένα πολύ δύσκολο κομμάτι και μέρος της πυροσβεστικής. Εάν δεν συμπληρώσει 15 χρόνια και πεθάνει πάνω στην εργασία αυτή. Ένα ώρα δουλειάς, ναι. Ένα ώρα δουλειάς, δεν παίρνει αποζημίωση. Πρέπει να περάσουν 15 χρόνια. Αυτοί οι τραγικό. άνθρωποι. Είναι τραγικό. Δεν είναι αυτό, όπως και να το σχολιάσουμε, είναι λάθος από την κορφή μέχρι τα νύχια. Αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε ένα αφιέρωμα. Αυτό που θα παιχθεί σήμερα στη Χελέξπο, στην αίθουσα Εμίλιος Ριάδης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από εμάς σε αυτούς τους ανθρώπους. Μία υπόκληση, αν θέλετε, τηλεοπτική. Μείναμε μαζί τους περίπου 3 μήνες. Ακολουθήσαμε 3 μήνες διήρκησαν τα γυρίσματα. Ναι, 3 μήνες διήρκησαν τα γυρίσματα και αυτό γιατί δεν θέλαμε να κάνουμε ρεπορτάζ. Δεν θέλαμε να πάμε, να στήσουμε την κάμερα, να κάνουμε κάποια γυρίσματα, κάποιο αφιέρωμα, αν θέλετε, και να σηκωθούμε να φύγουμε. Θέλαμε να δούμε τον πυροσβέστη, τον Εμακατζή, όπως τους αποκαλώ, με την τζίπλα στο μάτι στις 3:30 τα ξημερώματα, να φεύγει τρέχοντας μόλις έχει χτυπήσει ο συναγερμός, για να μπει μέσα στο αυτοκίνητο να πάει. Σε ποιο συμπέρασμα κατέληξε Αθηνά? Αυτή τη δουλειά για να την κάνει κανείς πρέπει να έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Πρέπει να έχει μεγάλη καρδιά. Πρέπει να είναι. Δεν είναι για όλους προφανώς. Δεν είναι για όλους, όχι. Αυτοί οι άνθρωποι θυσιάζουν πάρα πολλά στη ζωή τους, θυσιάζουν την οικογένειά τους, θυσιάζουν τον χρόνο τους. Αυτό που λένε διάφοροι, ότι ξέρεις κάτι. Πάει ο άνθρωπος στο συμβάν, το βλέπουμε στην τηλεόραση και μετά με το που κλείνουν οι κάμερες πάει κοιμάται ή πάει πίνει καφέ ή παίζει τάβλη. Δεν είναι καθόλου έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά 24 ώρες που βαλάς ένα βαρύ φορτίο όταν ζεις σε μια τέτοια δουλειά. Αυτό που συνειδητοποιήσαμε. Και αυτό δεν μπορείς να το αφήσεις με το που μπαίνεις στο σπίτι σου, αυτό το φορτίο. Με το που είναι ένα επάγγελμα που δεν το αφήνεις στη δουλειά με το που βγάζεις τη στολή. Και είναι προς τιμήν αυτών των ανθρώπων, σε αυτές τις συνθήκες εδώ στην Ελλάδα, με αυτά τα χρήματα, να λειτουργούν και να είναι αμοιβές. και τόσο περήφανοι. Να είναι και τόσο περήφανοι και να βάζουν μπροστά τη ζωή των άλλων, τις προτεραιότητες των άλλων, την περιουσία του άλλου και μετά τον εαυτό τους και την οικογένειά τους. Είχα την τύχη και την ευκαιρία μαζί με τον διοικητή εδώ, τον κύριο Τετενέ,
και τα παιδιά της δεύτερης ΕΜΑΚ να τους ακολουθήσω στις πλημμύρες της Μηχανιώνας, αν θυμάμαι καλά, το Σεπτέμβριο. Ναι, όπου έχασε τη ζωή της μια γυναίκα. Είναι κομμάτι του ντοκιμαντέρ αυτό. Είναι και αυτό το κομμάτι μέσα λοιπόν. Και μου είχε κάνει πάρα πολύ εντύπωση, γιατί οι άνθρωποι ήταν εκεί πυροσβέστες και της ειδικής μονάδας της ΕΜΑΚ, αλλά και πυροσβέστες από όλα τα τμήματα της Θεσσαλονίκης. Πόσο διαρκεί αυτό το ντοκιμαντέρ? Είναι 40 λεπτά. Ναι. Μου είχε κάνει εντύπωση, και υπάρχει και μέσα στο ντοκιμαντέρ, το γεγονός ότι τους ρωτούσαμε, ήταν 2 μέρες εκεί συνεχόμενες. Του έλεγε: δεν θέλεις να πας σπίτι σου? Δεν κουράστηκες? Όλοι απαντούσαν το ίδιο πράγμα. Λες και είχαν πάρει καραμελίτσα. Αλλά το βλέπεις ότι δεν ήταν τυποποιημένη απάντηση. Λέγανε: να βρούμε πρώτα τη γυναίκα. Να βρούμε πρώτα τη γυναίκα. Και τους έβλεπες λοιπόν, ότι είναι επαγγέλματα λοιπόν που θέλουν αυτοθυσία, θέλουν αλτρουισμό, θέλουν αγάπη στο συνάνθρωπο, αυξημένο το συναίσθημα της αλληλεγγύης. Ένας άνθρωπος που λειτουργεί τόσο όσο και εγώ σχόλασα και είναι 2 και 5 και πρέπει να φύγω, δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Βουτούνε στον κίνδυνο να σώσουν άνθρωπο και γνωρίζουν ότι μπορεί κάτι να πάει λάθος και να χάσουν και αυτοί τη ζωή τους. Δεν κάνουν όμως ένα βήμα πίσω. Από τον απλό τον πυροσβέστη, το πενταετή, όσους ονομάζουν εδώ πέρα, τους εθελοντές πυροσβέστες, μέχρι τους εξειδικευμένους της ΕΜΑΚ, οι οποίοι σε καθημερινή βάση βρίσκονται όχι μόνο σε εγρήγορση, αλλά όταν δεν έχουν συμβάν, θα κάνουν εκπαίδευση. Αντίστοιχη προβολή όπως αυτή που θα γίνει σήμερα στη Θεσσαλονίκη έχει γίνει σε άλλες πόλεις της χώρας? Έγινε στη Λάρισα η παγκόσμια πρεμιέρα, γιατί από εκεί ξεκίνησαν όλα, από τη Θεσσαλία, από την 8η ΕΜΑΚ, και θα παίξει το ντοκιμαντέρ την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου στο εκπαιδευτικό κανάλι της Νέας Υόρκης, που είναι παναμερικανικό κανάλι με 52 εκατομμύρια τηλεθέαση. Μάλιστα. Είναι στα αγγλικά, ναι. Και είναι τιμή μας που όταν διάβασε το σενάριο ο γνωστός πλέον δικός μας αφηγητής, ο David Washington του National Geographic, ναι, ζήτησε να συμμετάσχει αφιλοκερδός με την αφήγησή του, γιατί είναι στα αγγλικά με ελληνικούς υπότιτλους, γιατί το θεώρησε είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα ήθελε να συμμετέχει και αυτός. Θα ήθελα να αναφερθούμε και στις ιδιαιτερότητες που έχουν οι άνθρωποι που εργάζονται στον Όλυμπο. Εσύ έχεις δουλέψει στον Όλυμπο για την παραγωγή των 12 ντοκιμαντέρ. Εκεί υπάρχουν αντίξωες συνθήκες. Είναι δύσκολο να πορεύεται κανείς σε δύσβατα βουνά, σε χαράδρες, με τα μέσα που έχει. Είναι απρόβλεπτος ο Όλυμπος. Οι κάτοικοι του Ολύμπου το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά αυτό, ότι ο Όλυμπος είναι απρόβλεπτος. Και αν πας χωρίς να το σεβαστείς ή χωρίς να έχεις όσο το δυνατόν περισσότερες γνώσεις και σεβασμό, επιμένω σε αυτή τη λέξη του σεβασμού, γιατί ο Όλυμπος είναι απρόβλεπτο βουνό. Μπορεί από τη μια στιγμή στην άλλη να γίνει πάρα πολύ επικίνδυνος. Αυτοί οι άνθρωποι και της δεύτερης ΕΜΑΚ και της 8ης ΕΜΑΚ, που το μεγαλύτερο μέρος του Ολύμπου είναι από την πλευρά της Θεσσαλίας, πραγματικά όχι μόνο ανεβαίνουν στο βουνό, αλλά το σέβονται, το αγαπούν και κάθε ευκαιρία που έχουν πηγαίνουν πάνω και κάνουν πρακτική. Να πω ότι σήμερα τελικά έχει την τιμητική του Όλυμπος, μια και έχουμε έτσι μια πολύ καλή σχέση με την Πιερία, ότι ο άνθρωπος, ο σύμβουλος του μάρκετινγκ της Ελοπία που διοργάνωσε την σημερινή εκδήλωση, την προβολή, ο Κλόβουλος ο Θεοτόκης, είναι από την Πιερία και είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει, λατρεύει τον Όλυμπο και έχει σταθεί πολύ κοντά μας. Μάλιστα. Όσον αφορά τα 12 ντοκιμαντέρ, σε ποιο στάδιο βρίσκεται η δουλειά, πόσα έχουν παραχθεί μέχρι σήμερα? Αυτή τη στιγμή ολοκληρώνουμε. Έχουν γίνει 3, γιατί και της ΕΜΑΚ τελικά, επειδή έχει πάρα πολύ Όλυμπο μέσα, θα το δουν όσοι θα έρθουν κοντά μας. Είναι 3 τα ντοκιμαντέρ, δηλαδή το Ελασσόνα, The Secret Path του Mount Olympus, αυτό που δείχνεται. Είναι το Mount Olympus The Creation, είναι το ΕΜΑΚ Κλίση Ζωής. Και αυτή τη στιγμή τελειώνουμε την παραγωγή του Macedonia, The Gate to Mount Olympus. Μακεδονία, η πύλη του Ολύμπου. Οπότε το καλοκαίρι θα έχουμε και άλλη προβολή. Τέταρτο. Και την Άνοιξη ολοκληρώνεται το ντοκιμαντέρ που θα είναι μικρότερο λίγο σε διάρκεια, όσο είναι δηλαδή και της ΕΜΑΚ, 40 λεπτά. Αφιέρωμα στους φύλακες του Ολύμπου, το ΚΕΟΑΧ. Μάλιστα. Πολύ ωραία λοιπόν. Καλή τύχη και στο συγκεκριμένο ντοκιμαντέρ. Πολύ ιδιαίτερο. Εύχομαι καλή επιτυχία σήμερα. Όποιοι θέλουν να έρθουν να το παρακολουθήσουν δωρεάν. Προβολή.